Ενότητα 6. Η ανάπτυξη καλών σχολικών πρακτικών σχετικά με θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπό ενότητα 3. Διδακτικές μαθησιακές προσεγγίσεις. Παρουσιάζει η Μπεαζίδου Ελευθερία, επίκουρος καθηγήτρια Παιδαγωγικού Τμήματος Ειδικής Αγωγής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Στην ιστορική εξέλιξη της εκπαίδευσης, κομβικό ρόλο έχει παίξει η προσπάθεια επιστημόνων να βελτιώσουν την ποιότητα της παρεχόμενης εκπαίδευσης, μελετώντας τόσο το πώς μαθαίνει κανείς, όσο και τους τρόπους με τους οποίους μπορεί η μαθησιακή διαδικασία να έχει τα βέλτιστα δυνατά αποτελέσματα. Στην περίπτωση πρακτικών εκπαίδευσης και κατάρτισης που εστιάζουν σε θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και υλοποιούνται στο πλαίσιο προγραμμάτων ευρωπαϊκών φορέων, η επιλογή της κατάλληλης προσέγγισης εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό και από την ανάγκη να στηρίζουν οι πρακτικές αυτές ευρωπαϊκές προτεραιότητες. Τώρα το θέμα είναι να δούμε ποιες είναι αυτές οι ευρωπαϊκές προτεραιότητες. Οι ευρωπαϊκές προτεραιότητες αναφέρονται σε αξίες, αναφέρονται σε στόχους πολιτικής ευρωπαϊκής συνεργασίας, ενίσχυση για να κατανοηθούν οι σχέσεις μεταξύ των κρατών μελών. Όλες όμως αυτές οι ευρωπαϊκές προτεραιότητες θα πρέπει ενδεικτικά να καθιστούν την εκπαίδευση συμπεριληπτική, να εξοπλίζουν τους πολίτες με βασικές δεξιότητες και ικανότητες διαβίου μάθησης και αυτοεξέλιξης, να ενδυναμώνουν την κοινωνική συνοχή, την ενεργή πολιτιότητα και τον εθελοντισμό, να προωθούν τη δημιουργικότητα και την καινοτομία και να συμβάλλουν δυναμικά στη διαμόρφωση της ταυτότητας του Ευρωπαίου πολίτη. Στη συνέχεια θα αναφέρουμε ποιες διδακτικές και μαθησιακές προσεγγίσεις προκρίνονται ως κατάλληλες για το σχεδιασμό καλών σχολικών πρακτικών ευρωπαϊκού προσανατολισμού. Αρχικά αναφέρουμε την προσέγγιση επικεντρωμένη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η προσέγγιση αυτή αντικατοπτρίζεται στη θεματική που εστιάζει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι ώστε η πρακτική να ξεκινά από την καρδιά των ευρωπαϊκών γεγονότων, να κινείται μέσα σε αυτό το χώρο και στο τέλος να αποδίδει σε αυτό το έργο ένα θετικό πρόσημο. Η διεπιστημονική προσέγγιση, σύμφωνα με αυτή την προσέγγιση, μια καλή εκπαιδευτική πρακτική αξιοποιεί με βάση τη θεματική της γνώσεις, μεθόδους, τεχνικές και απόψεις από άλλους ακαδημαϊκούς τομείς, προκειμένου να προσεγγιστεί ένα θέμα και να εξεταστεί μια πρόκληση πολύπλευρα και να διασφαλιστεί μια πληρέστερη μελέτη. Η διαθεματική προσέγγιση. Στο πλαίσιο αυτό αξιοποιούνται κατά την επεξεργασία ενός θέματος γνώσεις από διάφορα μαθησιακά αντικείμενα με σκοπό να διευκολυνθεί η κατανόηση νοημάτων και η οικοδόμηση της γνώσης μέσω της δημιουργίας νοητικών συνδέσεων. Σύμφωνα με αυτήν την προσέγγιση, το θέμα της πρακτικής αναλύεται σε επιμέρους θεματικές. Η μαθητοκεντρική προσέγγιση, όπως το λέει και η ίδια η λέξη, θέτει το προφίλ του κάθε μαθητή και της κάθε μαθήτριας στο κέντρο της διδασκαλίας. Με τι σκοπό? Για να πάρει αποφάσεις για τη διδασκαλία και τη μάθηση, αλλά κυρίως με απότερο στόχο βαθμιαία να αναλάβουν οι ίδιοι οι μαθητές την ευθύνη της μάθησης. Η διδακτική και μαθησιακή προσέγγιση που είναι επικεντρωμένη σε δεξιότητες. Η προσέγγιση αυτή αφορά την ανάπτυξη βασικών ικανοτήτων του 21ου αιώνα, δηλαδή επικοινωνιακή ικανότητα στη μητρική γλώσσα, επικοινωνιακή ικανότητα σε ξένες γλώσσες, μαθηματική ικανότητα και άλλες. Η ολιστική προσέγγιση. Σύμφωνα με την ολιστική σχολική προσέγγιση,
είναι μια προσέγγιση που ικανοποιεί την ανάγκη μελέτης, κατανόησης και αντιμετώπισης ενός συστημικού ζητήματος. Παραδείγματος χάρη, σε επίπεδο σχολείου ή σε ένα επίπεδο κοινότητας είναι ένα παράδειγμα ο εκφοβισμός, η προκαταλήψη, τα στερεότυπα, ο ρατσισμός. Και συμβάλλει στην προώθηση εννοείται της συμπερίληψης, της ισότητας και της ενεργούς πολιτικότητας. Υπό το πρίσμα το παραπάνω, κατά το σχεδιασμό καλών σχολικών πρακτικών θα πρέπει να επιλεγούν εκπαιδευτικές προσεγγίσεις που έχουν αποδειχτεί αποτελεσματικές για την επεξεργασία και κατανόηση ευρωπαϊκών θεμάτων. Μετά θα επιλεγούν οι τεχνικές διδασκαλίας ως συγκεκριμένοι τρόποι και παιδαγωγικά εργαλεία ή στρατηγικές που θα δώσουν τη δυνατότητα στους μαθητές και τις μαθήτριες να ενεργήσουν όπως να σκεφτούν, να συζητήσουν, να γράψουν, να δημιουργήσουν, να αποφασίσουν, να προτείνουν, να συνεργαστούν, να υιοθετήσουν ρόλους, να κάνουν επισκέψεις, να διενεργήσουν έρευνες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.